Δεν αντέχω να μην κάνω τίποτα. Είναι πολύ μεγαλύτερος της. Αυτό είναι πρόβλημα. Η μία ήταν ήδη με ένα μεγαλύτερο της ο Μπαριλότσης. Αυτό είναι ψέμα, ψέμα, ψέμα. Το ξέρεις. Μην τρελαίνεσαι. Ξέχασέ τη πια τη μία. Ξέχασέ τη. Πώς? Κοίτα την. Είναι τόσο. Τόσο όμορφη, Φρανσίσκο. Μπορείς να σταματήσεις να τον κοιτάς επιτέλους μία? Πρέπει να βγεις με αυτό το παιδί, τον Λούκας. Δεν είπες ότι είναι ωραίος? Ναι, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Αχ, άκουσε με. Θα σου πω κάτι. Αν δεν αρχίσεις να βγαίνεις, να γνωρίζεις άλλους, ποτέ δεν θα ξεπεράσεις τον Μανουέλ. Ναι, κι αν είναι αλήθεια, αν ο Μανουέλ δεν θέλει άλλο τη Σαμπρίνα και θέλει εμένα. Κορίτσια, η Καντάδα ήταν πολύ ωραία. Δεν τον ένιωξε τίποτα και το έκανε για μένα. Αλήθεια. Όχι, Φέλη, μην την υποστηρίζεις. Όποιος απατάει μία φορά, το ξανακάνει. Μανουέλ! Μανουέλ! Ορίστε, η Σαμπρίνα σου άφησε αυτό το γράμμα. Δεν σε βρήκε γι' αυτό. Δίκιο έχεις. Η Μαρίζα θα χαρεί όταν της πω τι έκανες για τον Αντράντε. Το έκανα γιατί θεωρώ άδικο να κατηγορείται για κάτι που δεν έκανε αυτός ο άνθρωπος. Ναι, έτσι. Τώρα μας το παίζεις και ήρωας δηλαδή. Κόφτο, δεν είδαμε να γίνεται τίποτα με την επιτροπή σου. Και τι κατάφερες? Μπαμπά, τι κάνεις εδώ? Ήρθα να σε πάρω, παιδί μου. Και έμαθα και για τη διαμαρτυρία που κάνετε για τον Αντράντε. Α, ναι, λοιπόν, να σου πω. Δεν πιστεύετε ότι... τίποτα, Πάμπλο, δεν πιστεύετε. Ήθελα να μιλήσω σε όλους σας σχετικά με το πώς θα προχωρήσουμε στο εξής για αυτή τη διαμαρτυρία που κάνετε. Όχι, όχι, εμείς δεν θέλουμε να μιλήσουμε με εσάς. Θέλουμε να μιλήσουμε με κάποιον από το Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν έχετε ιδέα. Δεν με ενδιαφέρει το Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά έχω αγοράσει το σχολείο πριν μερικούς μήνες. Πάμπλο, μην διακόπτεις, κάτσε κάτω, σε παρακαλώ. Εγώ θα χειριστώ το θέμα και σας εξηγώ πως εγώ δεν χρησιμοποιώ το ποινολόγιο. Αυτό είναι για μωρά, μου είναι άχρηστο. Εφόσον συμπεριφέρεστε ως ενήλικες και διαμαρτύρεστε, θα σας συμπεριφερθώ αναλόγως. Σε λίγα λεπτά θα βρίσκεται εδώ ένας εισαγγελέας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όσοι δεν σταματήσουν αυτή τη βλακεία θα αποβληθούν διαπαντός από το σχολείο. Με συγχωρείτε, κύριε Μπασταμέντε, ο κύριος εισαγγελέας. Ευχαριστώ πολύ, να περάσει. Μπαλακιάρη, τι κάνεις? Ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Τα έφερες όλα? Σε παρακαλώ, κάτσε. Ναι, ναι, ναι. Όποτε θέλεις, ξεκινάμε. Ωραία, να ξεκινήσουμε. Κυρίες και κύριοι, εσείς αποφασίζετε. Όσοι από εσάς θέλετε να μην πάνε χαμένα τα χρόνια μελέτης σε αυτό το σχολείο, αρχίστε να βγαίνετε έξω αυτήν τη στιγμή. Παύλο, εσύ να είσαι ο πρώτος για να δώσεις το παράδειγμα στους συμμαθητές σου. Σε πάρε το ρίσκο και μην κρατιέσαι. Μην ασχολείσαι με κλάμα.